Ονομάζομαι Μαργαρίτα Μαστοράκη και είμαι αρχηγός της ομάδας Vitesse από την Ελληνογαλλική Σχολή Καλαμαρί. Η ομάδα μας ιδρύθηκε το 2019 και από τότε έχει μια σταθερή θέση στη δεκάδα των εθνικών τελικών. Αποκορύφωμα αυτής της πορείας ήταν το 2021, όταν προκριθήκαμε στους παγκόσμιους τελικούς, εκπροσωπώντας έτσι τη χώρα μας σε διεθνές επίπεδο. Η συμμετοχή μου ως team manager της ομάδας ήταν μια εμπειρία ζωής. Πρώτον, μου δόθηκε ευκαιρία να αναπτύξω τις ηγετικές μου ικανότητες, καθώς έπρεπε να διαχειριστώ την εκτέλεση έργου, το budget, τις προθεσμίες, με τη βοήθεια βέβαια εφαρμογών όπως το Monday.com. Αυτό με τον καιρό με έκανε να αισθάνομαι περισσότερη αυτοπεποίθηση για τον εαυτό μου. Δεύτερον, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του διαγωνισμού ήταν η ανάπτυξη των δεξιοτήτων επικοινωνίας και συνεργασίας. Συγκεκριμένα έπρεπε να συνεργαστώ με άτομα τα οποία είχαν παρόμοιους στόχους μαζί μου και η αλήθεια είναι ότι η ύπαρξη γόνιμης επικοινωνίας ήταν το κλειδί της επιτυχίας και συνεπώς έπρεπε να ξεπεράσουμε κάποιες δυσκολίες που παρουσιάστηκαν κυρίως στην αρχή, ώστε να πετύχουμε τον κοινό μας στόχο. Ονομάζομαι Βαγιατζόγλου Φιλιάνα και είμαι Marketing Communications Manager. Ο ρόλος μου είναι η παρουσίαση των νέων και των επιτευγμάτων της ομάδας μας μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, με σκοπό την διεύρυνση του κοινού μας και την ενημέρωση των ακολούθων μας. Γενικά, έχω αναλάβει την προώθηση των χορηγών μας, καθώς επίσης και την επικοινωνία μας με αυτούς. Επίσης, οργανώνω τις συναντήσεις και τις δράσεις με άλλες ομάδες, όπως η Aristotle Racing. Η υποομάδα των social media εργάστηκε με την εφαρμογή Canva, μέσω της οποίας παρουσίαζε τα νέα καθημερινά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσής μας. Γενικά, έχω αντλήσει πάρα πολλά από τον διαγωνισμό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που αποτελώ μέλος της ομάδας Vitesse, καθώς αποτελεί μια πολύ οργανωμένη ομάδα και έμαθα και κατάλαβα ότι η επίτευξη των στόχων γίνεται μόνο με σκληρή δουλειά. Τέλος, καλλιέργησα το ομαδικό μου πνεύμα, αφού χρειάστηκε να εργαστώ στα πλαίσια, όπως είπα, μιας πολύ ενωμένης ομάδας, η οποία λειτουργεί οργανωμένα μόνο μέσω του διαλόγου. Ονομάζομαι Κιψίδης Τεόφιλος και είμαι ο Design and Manufacturing Engineer της ομάδας. Ρόλος μου είναι ο σχεδιασμός και παραγωγή του μονοθεσιού μας έπειτα από τη διεξαγωγή της απαραίτητης έρευνας. Επιπλέον, είμαι υπεύθυνος για τη σύνδεση του χαρτοφυλακίου μηχανικής και για την τελειοποίηση της ορθογραφικής αναπαράστασης και της ρεαλιστικής απεικόνησης του αυτοκινήτου. Για όλα τα παραπάνω, χρησιμοποίησα το σχεδιαστικό πρόγραμμα SolidWorks. Εκτός αυτών, χάρη στη συμμετοχή μου στο διαγωνισμό, αποκόμισα γνώσεις σχετικά με τη μηχανική αυτοκινήτων και την αεροδυναμική, καθώς και με τις εικονικές προσομοιώσεις. Προσόντα τα οποία θα μου χρησιμεύσουν στην μελλοντική μου επαγγελματική πορεία. Τέλος, ανέπτυξα δεξιότητες συνεργασίας και διαχείρισης χρόνου.